Τον Μάιο του 1974 κυκλοφορεί το Astonishing Tales Volume 1, τεύχος 25. Εδώ έχουμε την πρώτη εμφάνιση του Luther Manning ως τον αρκετά βίαιο αντιήρωα Deathlock the Demolisher, μια δημιουργία του Rich Buckler. Η ιστορία διαδραματίζεται σε ένα εναλλακτικό μετααποκαλυπτικό μέλλον κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 1990. Από ό,τι φαίνεται, το 1974 ο Rich Buckler δεν ήταν ιδιαίτερα αισιόδοξο για τα επόμενα 20 χρόνια, καθώς σύμφωνα με την ιστορία του, από το 1983 και μετά η ανθρωπότητα είναι σε ένα συνεχή πόλεμο. Εδώ ακολουθούμε την ιστορία ενός Αμερικάνου στρατιώτη, του Luther Manning, ο οποίος τραυματίζεται θανάσιμα κατά τη διάρκεια στρατιωτικών ασκήσεων και ο προϊστάμενος του, Simon Riker, αποφασίζει να χρησιμοποιήσει το σχεδόν νεκρό του σώμα σε ένα μυστικό πρόγραμμα με τον κωδικό όνομα Project Alpha Mech, ώστε να δημιουργήσει έναν υπερστρατιώτη, ο οποίος θα είναι ένας συνδυασμός ανθρώπου και μηχανής. 5 χρόνια αργότερα, το πρόγραμμα ολοκληρώνεται και ενεργοποιεί το Deathlock, αλλά παρά τα σχέδια του Riker, η προσωπικότητα του Manning εξακολουθεί να υπάρχει μέσα στο δημιούργημά του και αναμενόμενα επαναστατεί ενάντια στον δημιουργό του. Το όνομα Deathlock προκύπτει λόγω του γεγονότος ότι ήταν για 5 χρόνια κλειδωμένο σε μια κατάσταση θανάτου. Ενώ ένα άλλο χαρακτηριστικό του ήρωα είναι ότι πλέον έχει ενσωματωμένο έναν υπολογιστή τεχνητής νοημοσύνης, τον οποίο ακούει μονάχα ο ίδιος και ο οποίος του παρέχει διάφορες πληροφορίες και έχει τη δικιά του ιδιαίτερη προσωπικότητα. Αφού ο Deathlock καταφέρει να κερδίσει τον Riker, η επικεφαλής της CIA του λέει ότι υπάρχει ένα κλωνοποιημένο σώμα του Luther Manning, το οποίο μπορούν να χρησιμοποιήσουν για να μπορέσει να επιστρέψει στην παλιά του μορφή. Αυτός δέχεται, αλλά μετά την ολοκλήρωση της διαδικασίας, παρόλο που όλοι περίμεναν ότι ο Deathlock θα έπαβε να λειτουργεί, αυτός εξακολουθεί να είναι ζωντανός. Έτσι λοιπόν οι περιπέτειες του συνεχίζονται και κατά τη διάρκεια της έρευνάς του για έναν παρανοϊκό που έχει στη διάθεσή του πυρηνικά όπλα, καταλήγει στο σταθμό μετρό της 23ης οδού του Μανχάταν, όπου συναντά τον Godwolf. Μετά από μια μικρή περιπέτεια που έχουν μαζί, ο Deathlock κρυφά ακολουθεί τον Godwolf, αλλά πριν προλάβει καλά να μπει στο κρυσφύγετό του, αυτός τον τηλεμεταφέρει μακριά. Και εδώ ολοκληρώνεται η ιστορία του Deathlock, αλλά και ο τίτλος Astonishing Tales στο τεύχος 36 τον Απρίλιο του 1976. Από εδώ και πέρα, ο ήρωας θα κάνει κάποιες guest εμφανίσεις σε διάφορους τίτλους της Marvel, καθώς από ό,τι φαίνεται ο Godwolf τον μετέφερε στο παρελθόν και στο κύριο σύμπαν της Marvel, όπου τελικά θα καταλήξει στα χέρια του Nick Fury και τη Shield και για τα επόμενα 5 χρόνια δεν θα εμφανιστεί σε κανέναν τίτλο. Σε αυτό το βίντεο θα περιγράψουμε και θα αναλύσουμε την επανεμφάνιση του Deathlock μέσα από τις ελληνικές εκδόσεις της Καμπανάς Ελλάς στην ιστορία του Captain America με τίτλο Deathlock Lives. Σε ένα όχι και πολύ μακρινό δυστοπικό μέλλον, οι συνεχείς πόλεμοι και η επισιτιστική κρίση έχουν οδηγήσει τους λιγοστούς επιζήσαντες στον κανιβαλισμό. Οι νέοι, από την άλλη, προσαρμοσμένοι στις νέες συνθήκες, έχουν βρει τον τρόπο να συνδυάζουν τη διασκέδαση μαζί με την επιβίωση. Καθώς το αίμα του άτυχου Μεσίλικα κυλά στις σκάλες του σταθμού του μετρό της 23ης οδού, καταλήγουμε στο κρυσφύγετο του Godwolf, ο οποίος είναι έτοιμος να στείλει τον κλόνο του Luther Manning σε ένα εναλλακτικό παρελθόν. Αυτός, τρομαγμένος από την πολυκοσμία, τα έντονα φώτα και τους δυνατούς θορύβους, προσπαθεί να βρει ένα σημείο να καλυφθεί, να ανασυνταχθεί και να ξεκινήσει την αποστολή του. Ταυτόχρονα, στο γυμναστήριο των εκδικητών, ο Captain America προπονεί τον Jack Monroe, a.k.a. Nomad, ο οποίος δεν φαίνεται να τα καταφέρει και ιδιαίτερα καλά ως υπερήρωας, οπότε ο Cap, χρησιμοποιώντας αντίστροφη ψυχολογία, λέγοντάς του ότι θα είναι πάντα ένας αποτυχημένος χωρίς τη δικιά του παρουσία, τον οθεί να δείξει μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση και τελικά καταφέρει να τον ρίξει κάτω. Το ίδιο βράδυ, ο Manning έχει καταφέρει σε έναν βαθμό να εξοικειωθεί με το περιβάλλον, αλλά χωρίς να δίνει ιδιαίτερη σημασία στην αποστολή του Godwolf, αυτό που τον ενδιαφέρει είναι να γεμίσει το κενό που νιώθει, το οποίο πιστεύει ότι θα γίνει αν βρει τον άνθρωπο από το οποίο ταχύτερα προήλθε, τον Deathlock. Δύο αστυνομικοί τον εντοπίζουν και, γνωρίζοντας τα πρωινά γεγονότα στο μετρό, προσπαθούν να τον συλλάβουν. Φυσικά αυτός δεν αντιλαμβάνεται τι συμβαίνει, οπότε αυτοί του επιτίθενται. Το περιβάλλον μάχης του φέρνει μνήμες από το παρελθόν και ως άριστος στρατηγιστής καταστρέφει το περιπολικό και καταφέρει να διαφύγει. Σε άλλο σημείο της πόλης, ο Steve Rogers, χρησιμοποιώντας το μετρό, πηγαίνει να συναντήσει τη σύντροφό του, Bernie Rosenthal. Έχουν κανονίσει να πάνε στο πατρικό της, στο Long Island, για να γνωρίσει τους γονείς της, πράγμα το οποίο τον αγχώνει πολύ, καθώς παρόλο που είναι γεμάτος αυτοπεποίθηση ως Captain America, ο Steve Rogers δεν είναι ιδιαίτερα σίγουρος για τις κοινωνικές του δεξιότητες. Κατευθυνόμενοι λοιπόν προς το σπίτι της Bernie, περνώντας δίπλα από ένα εργοστάσιο της Brad, πετάγεται μπροστά τους μια ανθρώπινη φιγούρα. Με τα γρήγορα αντανακλαστικά του Steve αποφεύγουν τον Manning και, βγαίνοντας από το αμάξι, βλέπουν ότι αυτός κατευθύνεται μέσα στο φαινομενικά εγκατελειμμένο εργοστάσιο.
Ο Steve αρπάζει την ευκαιρία να ξεφύγει από την άβολη κατάσταση και λέει στην Bernie να πάει σπίτι της, ενώ αυτός θα πάει να δει τι συμβαίνει. Πριν προλάβει ο Manning να μπει εσωτερικά στην εγκατάσταση, τον προλαβαίνει ο Captain America και συμφωνούν να ερευνήσουν τον εσωτερικό χώρο μαζί. Μπαίνοντας μέσα, φαίνεται ότι τελικά το εργοστάσιο δεν ήταν εγκατελειμμένο και μια ομάδα πρακτόρων της Roxxon τους επιτίθεται. Οι δυο τους θέλουν να τους νικούν εύκολα και καταλήγουν σε ένα εργαστήριο όπου πραγματοποιούνται γενετικά πειράματα. Ο Manning απαιτεί να μάθει που είναι ο Deathlock, αλλά πριν καλά ολοκληρώσει τα λόγια του, μια πίνα λέιζερ διαπερνά το στήθος του και από την άκρη του εργαστηρίου εμφανίζεται ο Deathlock ο τιμωρός. Η ιστορία αυτή κυκλοφόρησε στη χώρα μας για πρώτη φορά το 1985 στο μικρό Spider-Man 221 και για δεύτερη φορά στο Captain America 9 το 1992, ενώ αντιστοιχεί στο Captain America Volume 1 286 του 1983. Υπεύθυνος για το σενάριο είναι ο J.M. DeMatteis και το σχέδιο είναι του Mike Zeck. Ναι, καλά το σκεφτήκατε, το ίδιο δίδυμο που ακριβώς 4 χρόνια μετά θα δημιουργήσει τη γνωστή σε όλη την ιστορία Kraven's Last Hunt. Εδώ βέβαια δεν έχουμε μια σκοτεινή ψυχολογική ιστορία, αλλά περισσότερο μια ιστορία δράσης, η οποία μπορεί να μην έχει τον αντίκτυπο του Kraven's Last Hunt, αλλά δεν πάβει να έχει κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Το πρώτο και κυριότερο είναι το εξώφυλλο του συγκεκριμένου τεύχους. Μπορεί λίγοι να θυμούνται τι ακριβώς συμβαίνει στην ιστορία, αλλά είναι σίγουρο, ειδικά στη χώρα μας, ότι όποιος δει το εξώφυλλο θα το συνδυάσει με την εποχή της καμπανά και θα πει πόσο γαμάτο είναι. Χωρίς κανένας μας να σχολιάσει ότι η απεικόνιση του Captain America μέσα στο σταυρόνυμα δεν είναι αντανάκληση από κάποιο σκοπευτικό, αλλά από την κάνη του όπλου. Πράγμα το οποίο είναι τελείως άκυρο. Sorry, παιδες, το ξέρω, είναι από τα πράγματα που άμα δεις δεν μπορείς να ξεδείς, αλλά δεν μπορείς να το κρατήσω μόνο για μένα. Το εναλλακτικό δυστοπικό μέλλον στην αυθεντική έκδοση είναι το 1990, ενώ στην πρώτη ελληνική έκδοση μεταφέρεται στο 2001, ενώ την δεύτερη φορά μετατίθεται στο 2010. Επίσης, αν η απεικόνιση της αρχικής μεταφοράς του Manning στο παρελθόν, μαζί με τα γεγονότα με τους αστυνομικούς και το γεγονός ότι ψάχνει μια μηχανή από το μέλλον, σας θυμίζουν κάτι από την ταινία Ο Εξολοθρευτής, θα σας πω ότι το Εξολοθρευτής κυκλοφόρησε στους κινηματογράφους ένα χρόνο μετά, το 1984. Ενώ ο συγγραφέας Randall Frakes, που είναι χρόνια φίλος του James Cameron και έγραψε το novelization της πρώτης και της δεύτερης ταινίας, πριν γυριστεί το Judgment Day, είχε αναλάβει να γράψει το σενάριο για μια κινηματογραφική έκδοση του Deathlock, η οποία προφανώς δεν προχώρησε ποτέ. Μπορεί εδώ ο J.M. DeMatteis να μην πραγματοποιεί βαθιές ψυχολογικές αναλύσεις των ηρώων, αλλά αυτό το στοιχείο της γραφής του δεν πάβει να υπάρχει. Καθώς είναι ξεκάθαρη η αντιπαραβολή του Nomad, που ως Jack Monroe είναι κοινωνικά επαρκής, αλλά υστερεί ως υπερήρωας, ενώ ο Steve Rogers ως Captain America είναι γεμάτος αυτοπεποίθηση και γνωρίζει πολύ καλά που πατάει, ο Steve Rogers όμως έχει πρόβλημα στο να ενταχθεί σε μια σύγχρονη κοινωνία. Ο Deathlock, σαν μια άψυχη πολεμική μηχανή, ζητά από τον Captain America να παραδοθεί, γιατί αλλιώς θα πυροβολήσει και αυτόν. Αυτός ο καρισμένος προσπαθεί να του εξηγήσει ποιος είναι ο άνθρωπος που μόλις πυροβόλησε, αλλά ο Deathlock δεν του δίνει καμία σημασία. Αφού τελικά φαίνεται ότι ο Manning είναι ακόμα ζωντανός, ο Cap ορμά στον Deathlock. Ενώ οι δύο ήρωες παλεύουν, ο Captain America προσπαθεί να τον πείσει ότι δεν είναι απλά μια πολεμική μηχανή, αλλά μέσα του κρύβεται ένα ανθρώπινο πλάσμα. Και ο Manning, με όση δύναμη του έχει απομείνει, αναπολύει όλα τα γεγονότα που τον φέραν μέχρι εδώ και τελικά αντιλαμβάνεται ποιος είναι ο ρόλος του σε αυτήν την ιστορία. Οι πράκτορες της Roxxon τελικά πιάνουν τον Captain America και ο Deathlock, τονίζοντας ότι δεν είναι ο Manning, τον ρίχνει κάτω ανέστητο. Τότε, για κάποιο ανεξήγητο λόγο, ο Deathlock έλκεται από τη σκέψη του Manning, πηγαίνει κοντά του και ο Manning του γραπώνει το χέρι. Έτσι, όλες οι αναμνήσεις του Manning επιστρέφουν στον Deathlock. Καθώς λοιπόν ο Deathlock αρχίζει να θυμάται ποιος είναι, ο Manning ξεψυχά. Μετά από ένα soft reboot, αναγνωρίζει πλέον ποιος είναι ο πραγματικός εχθρός του και αρχίζει να καθαρίζει τους πράκτορες της Roxxon. Προφανώς ο Captain America δεν συμφωνεί με τις μεθόδους του Deathlock, αλλά αυτό δεν τον απασχολεί ιδιαίτερα, καθώς ενώ προσπαθούν να ξεφύγουν, πυροβολεί μια γεννήτρια, η οποία έχει ως αποτέλεσμα να καταστρέψει όλο το εργοστάσιο και να σκοτώσει οποιονδήποτε βρίσκεται μέσα σε αυτό. Την ίδια ώρα, στο σπίτι της Bernie υπάρχει εκνευρισμός για τη μη εμφάνιση του Steve, αλλά προφανώς η Bernie δεν μπορεί να του εξηγήσει ότι ο σύντροφός της δεν έχει έρθει ακόμα γιατί είναι παράλληλα και ο Captain America. Αφού οι δύο ήρωες θάψουν το νεκρό σώμα του Manning, ο Deathlock θέλει να επιστρέψει στο μέλλον του, ενώ ο Captain America απορεί πώς γίνεται ο κόσμος να καταστραφεί τόσο σύντομα. Ο Deathlock, χωρίς να δίνει ιδιαίτερη σημασία στις απορίες του, του ξεφουρνίζει ότι φέτος, το 1983, όλοι οι υπερήρωες θα εξαφανιστούν και σηκώνεται και φεύγει. Ο Cap, σαστισμένος, αποφασίζει να τον ακολουθήσει και πίσω στο σταθμό του μετρό, καθώς ο Deathlock μεταφέρεται στο μέλλον, ο Cap πηδά πίσω.
Στο μελλοντικό εργαστήριο του Godwulf εμφανίζεται ο Deathlock και αμέσως μετά και ο Captain America. Ο Godwulf είναι ενθουσιασμένος από την εμφάνιση του παιδικού του ήρωα, αλλά ο Deathlock απαιτεί εξηγήσεις για τη μεταφορά του στο παρελθόν. Ενώ απομακρύνονται από το εργαστήριο, ο Godwulf εξηγεί στον Cap ότι για να καταλάβει τι ακριβώς συμβαίνει, θα πρέπει να ανεβούν στην επιφάνεια. Εκεί ο Captain America αντικρίζει ένα πλήρως καταστραμμένο Manhattan. Η ιστορία αυτή κυκλοφόρησε στο μικρό Spider-Man 222 και στο Captain America 10, ενώ αντιστοιχεί στο Captain America Volume 1 287. Το αξιοσημείωτο από καλλιτεχνικής και τεχνικής άποψης στο συγκεκριμένο εξώφυλλο είναι το ντεγκραντέ του πορτοκαλί σε καφέ στο background, κάτι το οποίο ήταν ιδιαίτερα πρωτοποριακό για την εποχή. Φυσικά από την ελληνική έκδοση της Καμπανά δεν θα μπορούσαν να λείπουν και οι γραφικότητες. Στην έκδοση της ιστορίας στο Captain America, στο πάνελ που φαίνεται ότι ο Manning τελικά δεν είναι νεκρός, τα λόγια στα balloons είναι τοποθετημένα ανάποδα και φαίνεται σαν ο Manning μιλώντας σε τρίτο πρόσωπο στον εαυτό του να επιβεβαιώνει ότι είναι ζωντανός. Στο σημείο που ο Manning αναπολύει τα γεγονότα που τον φέραν ως εδώ και στις δύο ελληνικές εκδόσεις, ξεχνάνε ότι έχουν αλλάξει τις χρονολογίες της αυθεντικής έκδοσης και πραγματοποιούν πιστή μετάφραση του αγγλικού κειμένου και αναφέρουν το μέλλον ως το 1990 και το παρόν ως το 1980. Τέλος, για κάποιον ανεξήγητο λόγο, στην έκδοση του Captain America αποφεύγεται η χρήση της λέξης Cyborg και άλλοτε χρησιμοποιείται η λέξη μαχητής, άλλοτε απλά το όνομά του Deathlock και άλλοτε το πολεμιστής. Στην πρώτη έκδοση όμως χρησιμοποιείται το πιο πετυχημένο βιονικός. Το καλύτερο κομμάτι της ιστορίας του συγκεκριμένου τεύχους είναι ο συνδυασμός των αναπολύσεων του Manning παράλληλα με την πάλη του Captain America με τον Deathlock, όπου ταυτόχρονα ο Captain America προσπαθεί να τον πείσει ότι δεν είναι απλά μια πολεμική μηχανή, αλλά μέσα του κρύβεται ένα ανθρώπινο πλάσμα. Η σκηνή αυτή είναι άκρως κινηματογραφική, προφανώς η περιγραφή μου την αδική, οπότε αν ξαναδιαβάσετε την ιστορία, δώστε της λίγο παραπάνω σημασία. Καθώς οι τρεις ήρωες περπατάνε ανάμεσα στα χαλάσματα της Νέας Υόρκης, ο Godwulf τους διηγείται το παρελθόν του και το πώς ο κόσμος έφτασε ως εδώ. Ο ίδιος ήταν αρχηγός σε μία από τις ομάδες της επιχείρησης Purge, μία επιχείρηση της Brad και της ιατρικής της Roxxon, η οποία είχε σκοπό να εξαφανίσει όλους τους υπερήρωες, στέλνοντάς τους σε εναλλακτικές πραγματικότητες όπου θα πέθαναν ακαριέα. Η επιχείρηση εκτελέστηκε το 1983 και αφού πλέον δεν υπήρχαν οι υπερήρωες, η Roxxon σκίνησε την ολοκληρωτική της επίθεση για παγκόσμια κυριαρχία. Προφανώς ο κόσμος αντιστάθηκε και οι παγκόσμιες καταστροφές ξεκίνησαν. Οι μάχες συνεχίζονται ακόμα σε παγκόσμια κλίμακα, με τον πληθυσμό της ανθρωπότητας να έχει μειωθεί δραματικά. Σε αυτή την χαοτική κατάσταση έχουν εμφανιστεί ομάδες που θέλουν να πάρουν εξουσία, με την ισχυρότερη από αυτές αυτή του Hellinger. Ο Hellinger ήταν ο Harlan Riker, ο αδερφός του Simon Riker και δημιουργός του Deathlock, ο οποίος πλέον είναι περισσότερο μηχανή και λιγότερο βιονικό όν και δεν επιθυμεί μονάχα την παγκόσμια κυριαρχία, αλλά και την πλήρη καταστροφή της ανθρωπότητας. Ο Deathlock διακόπτει τον Godwulf και θέλει να μάθει για ποιον λόγο τον έστειλε στο παρελθόν. Αυτός το εξηγεί ότι τον έστειλε εκεί για να τον προστατεύσει από τον Hellinger, ο οποίος, λόγω της βιονικής μορφής και των στρατηγικών ικανοτήτων του Deathlock, τον αναγνωρίζει ως το μοναδικό όν το οποίο θα μπορούσε να οργανώσει την ανθρωπότητα και να ηγηθεί μιας επανάστασης ενάντια του. Φυσικά ο Deathlock τα θεωρεί όλα αυτά ανοησίες, αλλά ο Captain America, αναγνωρίζοντας την κατάσταση και έχοντας γνωρίσει τον Luther Manning, τελικά με τα λόγια του αλλάζει την άποψη του Deathlock και συμφωνούν να ηγηθούν της επανάστασης μαζί. Η επίθεση ξεκινά και μετά από μια σύντομη αερομαχία οι επαναστάτες καταφέρουν να εισβάλλουν στη βάση του Hellinger. Εκεί ο Hellinger καταφέρνει και παγιδεύει όλη την ομάδα σε ένα τεράστιο λαβύρινθο. Σιγά σιγά με διάφορους τρόπους τη διασπά και στο τέλος μένουν μονάχα ο Deathlock και ο Captain America. Οι δυο τους βρίσκουν τον Hellinger, ο οποίος χρησιμοποιώντας την επιρροή του στο μηχανικό κομμάτι του Deathlock, τον αναγκάζει να πυροβολήσει τον Captain America. Ενώ ο Hellinger καφιέται για την νίκη του, ο Deathlock, κοιτάζοντας τον ανήμπορο Captain America, ανασύρει τις μνήμες του Luther Manning και ανακτά τον ανθρώπινο χαρακτήρα του. Τότε, φωνάζοντας με πάθος ότι δεν είναι μια μηχανή αλλά ένας άνθρωπος, εξολοθρεύει τον Hellinger και καταστρέφει τον κεντρικό υπολογιστή. Αφού τα πράγματα έχουν ηρεμήσει, στο χώρο φτάνει και η υπόλοιπη ομάδα των επαναστατών, όπου ο Deathlock και ο Godwulf συμφωνούν να συνεργαστούν για να βοηθήσουν όλη την ανθρωπότητα, και αφού πλέον τα πράγματα στο μέλλον έχουν πάρει το δρόμο τους, ο Captain America μπορεί να γυρίσει στο παρελθόν. Η ιστορία αυτή κυκλοφόρησε στο μικρό Spider-Man 200 και στο Captain America 11, ενώ αντιστοιχεί στο Captain America Volume 1 288.
Δυστυχώς, για άλλη μια φορά, η καμπανά είχε κάνει το θαύμα της την πρώτη φορά που κυκλοφόρησε την ιστορία και είχε εκδώσει το τέλος της 6 μήνες νωρίτερα. Καθώς, όπως είπα, αν θυμάστε, το προηγούμενο μέρος της ιστορίας εκδόθηκε στο μικρό Spider-Man 222. Τώρα, αν σας φαίνεται ότι τα γεγονότα που εκτελήσονται σε αυτό το τεύχος είναι πολλά και ότι η ιστορία τελειώνει γρήγορα, να σας υπενθυμίσω ότι οι ιστορίες τότε ήταν πιο μαζεμένες. Όπως στις κινηματογραφικές ταινίες, η διάρκεια μιας action sci-fi ταινίας ήταν λίγο κάτω από 2 ώρες, και όταν τις ξεπερνούσαν, ξέραμε ότι τα βλέπαμε κάτι πιο βαθιστόχαστο και βιβλιοτικό, το ίδιο ίσχυε και στα κόμιξ. Επίσης, αν απορείτε ποιο ήταν το νόημα της σκηνής στο πρώτο μέρος της ιστορίας με τον Νόμαν, πλην της παρουσίασης της διαφορετικής ψυχοσύνθεσης του Captain America, στα υπόλοιπα τεύχη συνεχίζεται η ιστορία, αλλά επειδή δεν επηρεάζει καθόλου τα γεγονότα με τον Deathlock, επέλεξα να μην την περιγράψω, καθώς αυτό είναι ένα subplot το οποίο θα ολοκληρωθεί στα επόμενα τεύχη. Άλλο ένα πράγμα στο οποίο δεν αναφέρθηκα είναι η ομάδα του Godwolf, οι Redeemers. Ένα αρκετά στερεοτυπικό πάρτι, αλλά με καλή φιλετική εκπροσώπηση, το οποίο αν το ξεθάψει η Marvel και το εμφανίσει σε κάποια σειρά ή ταινία, θα μπορείτε κι εσείς πλέον να λέτε: Εμένα πάντα μου άρεσαν οι Redeemers. Τέλος, στο επόμενο τεύχος, ο Captain America επιστρέφει στη δικιά του χρονική περίοδο, του 1983, και αμέσως κατευθύνεται στη μυστική βάση της Roxxon, όπου σταματά στα σχέδιά τους. Οι υπερήρωες δεν εξαφανίζονται και το δυστοπικό μέλλον του κόσμου του Deathlock δεν γίνεται ποτέ πραγματικότητα στο κύριο σύμπαν της Marvel. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like. Και αν θέλετε να ενημερώνεστε για τα επόμενα uploads, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Και φυσικά, αν θέλετε, αφήστε και ένα σχόλιο με τις δικές σας απόψεις. Ο Deathlock γενικά δεν είναι ένας ιδιαίτερα δημοφιλής χαρακτήρας και δεν έχει κάνει ποτέ καμιά ιδιαίτερη επιτυχία. Παρόλη την εντυπωσιακή του εμφάνιση και τις εμπνεύσεις που μπορεί να προσφέρει από συγγραφικής άποψης με τη διαμάχη μεταξύ ανθρώπου και μηχανής, αλλά και τις τεχνολογίες να ταξιδεύει στον χρόνο σε διαφορετικά σύμπαντα. Η Marvel έχει δημιουργήσει διάφορες εκδόσεις του ήρωα, μια από αυτές εμφανίστηκε στην τηλεοπτική σειρά Agents of S.H.I.E.L.D., αλλά και πάλι δεν τα κατάφερε. Παρ' όλα αυτά, ίσως μπορούμε να πούμε ότι η ιστορία του έχει επηρεάσει ανθρώπους σε άλλα μέσα. Στοιχεία της συγκεκριμένης ιστορίας, όπως ήδη έχω πει, μπορούμε να δούμε στις 2 πρώτες ταινίες του Terminator. Εκεί όμως που αρχίζει να ξυπνά ο συνωμοσιολόγος μέσα μου είναι σε μια άλλη ταινία. Πολύ πιθανό να το σκεφτήκατε ήδη κι εσείς. Φυσικά αναφέρομαι στο Robocop. Ο Alex Murphy έχει ιδιαίτερα πολλά κοινά με τον Luther Manning. Και οι δύο τραυματίστηκαν θανάσιμα στο πεδίο. Μια εταιρεία τους μετέτρεψε σε μια μίξη ανθρώπου και μηχανής. Και στους δύο, κατά τη διάρκεια της μετατροπής τους αφαιρέθηκε το δεξί χέρι. Ζουν σε ένα όχι μακρινό δυστοπικό μέλλον, είναι αρκετά βίαιοι, εναντιώνονται στους δημιουργούς τους, όπου ο ένας κακός είναι ο δημιουργός τους και ο δεύτερος ένα ακόμη στέλεχος της ίδιας εταιρείας που τους δημιούργησε, δεν τους αποδέχονται αγαπημένα τους πρόσωπα όταν τους ξαναβλέπουν και φυσικά αναζητούν την ανθρωπιά τους μέσα σε ένα μηχανικό σώμα. Προφανώς η βασική ιδέα προέρχεται από το βιβλίο της Mary Shelley Frankenstein, αλλά τα μικρότερα κομμάτια της ιστορίας μου ταιριάζουν περίεργα πολύ. Κλείνοντας, οι παλιότεροι μεταλλάδες ίσως να θυμάστε το τραγούδι Psychotron των Megadeth, όπου ναι, ο Psychotron είναι ο Deathlock. Ενώ όσον αφορά τον Eddie των Maiden στο Somewhere in Time, αυτό θα το αφήσω στην κρίση σας.